Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Θέλω καταρχήν να σας ευχαριστήσω για την παρουσία σας όσων βρίσκεται σε αυτή την εκδήλωση. Μία ημερίδα ενημερωτική που κάνουμε στην πόλη μας. Επιχειρώ ελληνικά, καταναλώνω ελληνικά, η μόνη πορεία βιώσιμης ανάπτυξης για την χώρα μας και για όλους μας. Έχουμε τη χαρά και την τιμή σήμερα να είναι για άλλη μια φορά μαζί μας ο πρόεδρος της Γενικής Ομοσπονδίας Επαγγελματιών Διατροφικών Εμπόρων Ελλάδας, ο φίλος ο Γιώργος ο Καβαθάς. Θέλω να τον ευχαριστήσουμε ιδιαίτερα για την παρουσία του. Νομίζω ότι η παρουσία του σηματοδοτεί το ιδιαίτερο ενδιαφέρον της Γενικής Ομοσπονδίας για τα ζητήματα της προώθησης των ελληνικών προϊόντων. Γι' αυτό από την πρώτη στιγμή η ΓΕΣΕΒΕ και αυτός προσωπικά και το Διοικητικό Συμβούλιο αγκάλιασαν το κίνημα των πολιτών και μάλιστα το έχουν εντάξει στις εγκαταστάσεις της Γενικής Ομοσπονδίας σε μια συμβολή της ΓΕΣΕΒΕ για το συγκεκριμένο κίνημα. Η Ομοσπονδία Βιοτεχνικών Σωματείων, να καλωσορίσουμε και τα πράγματα του Βιοτεχνικού Σωματείου. Έρχεσαι πάντα, ξέρεις, αυτό το κάνουν πάντα οι πολιτικοί. Δεν θέλω να σε θεωρήσω πολιτικό εγώ. Έχει υποχρεώσει, βέβαια. Έχει υποχρεώσει, το ξέρω. Ξέρω και σε ευχαριστούμε για την παρουσία. Όπως και το ταμείο της ΓΕΣΕΒΕ. Και όχι. Και γενικό, και γραμματέα, όχι γενικό. Πρέπει να τα αλλάξουμε αυτά, να δούμε τι θα γίνουν. Τους συμβούλους του επιμελητηρίου, στελέχη του συνδικαλιστικού κινήματος, προέδρου κτλ. Η Ομοσπονδία Βιοτεχνικών Σωματείων κατά καιρούς, όπως ξέρετε πολύ καλά, οργανώνει διάφορες εκδηλώσεις. Ιδιαίτερα τα τελευταία χρόνια, αυτά τα τελευταία 5 χρόνια τα μνημονιακά, έχει χαρακτηριστεί σαν μια ομοσπονδία κόντρα στο κατεστημένο, στηρίζοντας τουλάχιστον τις πρωτοβουλίες της ΓΕΣΕΒΕ και έχει μπει και στο μάτι του κυκλώνα. Αυτή η εκδήλωση που κάνουμε σήμερα είναι μια διαφορετικού τύπου εκδήλωση. Μια ημερίδα με αξιόλογους ομιλητές, τους οποίους η κυρία Τσάμι από την πλευρά του κινήματος θα συντονίσει μετά από μένα την όλη διαδικασία, όπου με την εμπειρία που έχουμε πιστεύω ότι θα δώσουν απαντήσεις σε ερωτήματα αν υπάρχουν, αλλά και τρόπους διεξόδου από αυτόν τον φαύλο κύκλο της καταναλωτικής κοινωνίας που ζούμε. Καταναλώνουμε ό,τι παράγουμε. Τουλάχιστον αυτό είναι το σύνθημα του κινήματος. Αυτό θα θέλαμε τουλάχιστον και εμείς από την πλευρά μας να προβάλλουμε. Έχουμε κληθεί και πιστεύω θα παρευρεθούμε. Ο Περιφερειάρχης ζήτησε λίγο λόγω ανηλυμένων υποχρεώσεων. Συμμετέχει δηλαδή σήμερα και η Περιφέρεια, ο Δήμος, το Βιοτεχνικό Επιμελητήριο, όπως είπαμε, και άλλοι φορείς. Η Ομοσπονδία Βιοτεχνικών Σωματείων, το ΚΕΠΑ, το Εργατικό Κέντρο, και αυτοί έχουν μια εκδήλωση. Σήμερα τυχαίνει δηλαδή και ο καιρός να μην είναι καλός, αλλά αυτό είναι μια δικαιολογία που λέμε για να δικαιολογήσουμε την όποια αποτυχία μπορεί να έχουμε. Και ήθελα εγώ τουλάχιστον να σταθώ λίγο, γιατί θα τα πω, ξέρεις, από μέσα δεν μπορώ να τα πω και καλά, αλλά θα πρέπει να τιμήσουμε και τα στελέχη τα οποία ασχολήθηκαν σοβαρά με το κομμάτι αυτό. Είμαι αναγκασμένος να τα πω έτσι όπως ακριβώς έχουν αναφέρονται, γιατί πιστεύω ότι είναι μια πάρα πολύ σοβαρή δουλειά που έχει γίνει από την πλευρά της Ομοσπονδίας μας. Πιστεύουμε ότι καταναλώνουμε ό,τι παράγουμε, αλλά ας σκεφτούμε τι είναι αυτό που κάνει μια ιδέα τόσο απλή και αυτονόητη να πρέπει να γίνει σύνθημα. Γιατί μια χώρα εισάγει? Είναι ορισμένα ερωτήματα που νομίζω ότι πρέπει να δώσουμε απαντήσεις. Ακόμα και χώρες θεωρητικά αυτάρκης όπως είναι οι ΗΠΑ και άλλες μεγάλες χώρες εισάγουν προϊόντα. Μια χώρα λοιπόν εισάγει ή επιλέγει να εισάγει πρώτον αγαθά και υπηρεσίες οι οποίες είναι ζωτικής σημασίας για την οικονομία, για την οικονομική της ευημερία. Δεύτερον, έχουν υψηλή ζήτηση από τους καταναλωτές, αλλά δεν μπορεί να παράγει η εγχώρια αγορά.
δεύτερον, αγαθά και υπηρεσίες που καλύπτουν τις εγχώριες ανάγκες και την εγχώρια ζήτηση, τα οποία μπορούν να παραχθούν πιο φτηνά ή πιο αποτελεσματικά σε κάποιες χώρες, και αυτό έχει ως συνέπεια να πουλούνται σε χαμηλές τιμές, κάτι που συμβαίνει τα τελευταία χρόνια στη χώρα μας και το βλέπουμε πραγματικά να γίνεται, να έχει γίνει λόγω της οικονομικής δυσχέρειας που αντιμετωπίζουμε όλοι, να προτιμούνται χαμηλής τιμής προϊόντα, αμφιβόλου βέβαια ποιότητας. Η Ελλάδα λοιπόν ως μια μικρή ανοιχτή οικονομία και σίγουρα όχι υπό καθεστώς αυτάρκειας, είναι λογικό να κάνει εισαγωγές. Πόσο λογικό όμως είναι για μια χώρα μέχρι πρότινος αμιγώς γεωργική κτηνοτροφική να εισάγει τρόφιμα και μάλιστα εισαγωγές τροφίμων σύμφωνα με την Ελστάτ να είναι στην πρώτη πεντάδα των εισαγόμενων προϊόντων μαζί με μηχανήματα, μεταφορικά μέσα, καύσιμα, χημικά κτλ. Αν το σκεφτούμε λίγο αυτό, ιδιαίτερα στα πλαίσια της παρούσας συγκυρίας, θα διαπιστώσουμε πως ξεπερνά τα όρια του τραγικού. Το συμπέρασμα επομένως είναι προφανές. Έχουμε σταματήσει να παράγουμε πράγματα που στην περίπτωση της χώρας μας όμως, με μια υποκατάρρευση οικονομία, το δημόσιο χρέος σε ιστορικά υψηλά μεγέθη, εξίσου μόνιμα ελληματικό ισοζύγιο, μόνο αρνητικές επιπτώσεις μπορεί να έχει. Σαν αντίλογο, κάποιος μπορεί να πει ότι τα τελευταία χρόνια, από το 2011 και μετά, τα πράγματα βελτιώθηκαν κάπως, καθώς έκλεισε η ψαλίδα του ισοζυγίου τρεχουσών συναλλαγών, το οποίο παραμένει παρά τα αυτά ελληματικό. Αυτό μου συνέβη για ποιο λόγο? Γιατί ξαφνικά η οικονομία βρέθηκε ή βγήκε από την κρίση και την ύφεση, γιατί η χώρα μετά από ένα success story μπήκε σε τροχιά ανάπτυξης, γιατί ξεκινήσαμε να παράγουμε και να αυξάνουμε τις εξαγωγές? Δυστυχώς όχι. Αυτή είναι η απάντηση. Το φαινόμενο αυτό οφείλεται στο όλο και περισσότερο μειούμενο εισόδημα, αποτέλεσμα των πολιτικών σκληρής λιτότητας που ακολουθήθηκαν από τις προηγούμενες κυβερνήσεις, με συνέπεια να μην μπορούμε να κάνουμε εισαγωγές ακόμα και βασικών για την παραγωγή αγαθών. Η λύση λοιπόν βρίσκεται πλέον στα χέρια όχι μόνο της πολιτείας, αλλά και τα δικά μας. Από την μία πλευρά, η πολιτεία, η οποία δεν έχει περιθώριο να επαναλαμβάνει τα λάθη του παρελθόντος. Οι πολιτικές των προηγούμενων κυβερνήσεων απαξίωσαν τα συγκριτικά πλεονεκτήματα της χώρας, ερήμωσαν την ύπαιθρο, οδήγησαν στην παραγωγική αποδόμηση της χώρας, στη χώρα, τσάκισαν τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις και καταδίκασαν έναν λαό στη φτώχεια και την εξάρτηση, ενώ οι όποιες αναπτυξιακές πρωτοβουλίες πάρθηκαν πρόχειρα και με σχεδιασμό τέτοιο που οδηγούσαν απόφευκτα σε αποτυχία. Θα πρέπει κατά το νέο στρατηγικό αναπτυξιακό σχέδιο, το οποίο προετοιμάζεται, να ληφθούν σοβαρά υπόψη όλοι εκείνοι οι τομείς που συνθέτουν τον κορμό της ελληνικής οικονομίας. Πρέπει επιτέλους να δούμε σοβαρά τον πρωτογενή τομέα παραγωγής, να επεξεργαστούν τα πλαίσια των επιλογών που επιβάλλονται από την ΚΑΠ και εξυπηρετούν, όπως αποδεικνύεται, συμφέροντα άλλων μεγάλων συμφερόντων, να δοθούν επιτέλους κίνητρα για τη δημιουργία βιώσιμων, σύγχρονων και ανταγωνιστικών γεωργοκτηνοτροφικών μονάδων, αλλά και να ληφθούν μέτρα ώστε να διασφαλίζουν τις τιμές των προϊόντων τόσο για τους παραγωγούς όσο και για τους καταναλωτές. Ο δευτερογενής τομέας, η μεταποίηση, η βιοτεχνία. Όλοι εμείς, οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις, πρέπει να ανασάνουμε. Χρειάζονται άμεσα μέτρα που θα εξασφαλίζουν καταρχήν τη ρευστότητα και τη βιωσιμότητα των επιχειρήσεων, ενώ εν συνεχεία χρειάζονται κίνητρα. Μείωση των φορολογικών συντελεστών, μείωση του ΦΠΑ, μείωση εργοδοτικών εισφορών, αναπτυξιακός σχεδιασμός με σημείο αναφορά στην ίδια την παραγωγή και την επιχείρηση, όχι μόνο αφηρημένες αναφορές στην καινοτομία. Φυσικά και πρέπει να δοθεί έμφαση στην καινοτομία. Αλλά πώς είναι δυνατόν να καινοτομήσεις όταν ούτε καν παράγει? Τέλος, είναι και ο τομέας υπηρεσιών, με ναυαρχίδα του τουρισμού. Η Ελλάδα έχει ένα τουριστικό προϊόν το οποίο είναι ένα από τα καλύτερα στον κόσμο, εξαιρετικά υψηλών αξιώσεων. Ο τουρισμός είναι, έτσι λέμε, και έτσι είναι η βαριά μας βιομηχανία, δεν έχουμε κάτι άλλο να παρουσιάσουμε.
Και έτσι πρέπει να αντιμετωπιστεί. Λεπτομερής και άρτιος σχεδιασμός από το μηδέν. Από το κομμάτι των μεταφορών, όπου πρέπει επιτέλους να σπάσουν τα ολιγοπόλια που δημιούργησαν οι φεουδάρχες των θαλασσών. Με αποκλεισμό και την πόλη μας, την πόλη της Θεσσαλονίκης. Δεν υπάρχει συγκοινωνία με το Αιγαίο, με τις χωράδες. Είναι κάτι που θα πρέπει δηλαδή να το δούμε και να πιέσουμε από την πλευρά μας οι φορείς της πόλης, ούτως ώστε να γίνει πραγματικότητα. Ο Έλληνας επιχειρηματίας είναι το πρόσωπο του ελληνικού τουρισμού αλλά και ο καθρέφτης του. Είναι αυτός που αντικατοπτρίζει απόλυτα το τι είναι η Ελλάδα, τον επισκέπτη, είτε το εσωτερικού είτε το εξωτερικού. Ας αφήσουμε όμως την πλευρά της πολιτείας, η οποία τουλάχιστον έχει ευθύνες για την κατάσταση που βρισκόμαστε σήμερα, και ας έρθουμε στο κίνημα των πολιτών. Ένα κίνημα που ξεκίνησε και που θα πρέπει να το αγκαλιάσουμε όλοι. Ένα κίνημα που θα πρέπει να γίνει ιδέα και θα πρέπει να ξεκινήσει και από τα σχολιά. Από την άλλη πλευρά λοιπόν, είμαστε εμείς, που αν επιλέξουμε να διαθέσουμε το περιορισμένο έστω εισόδημά μας σε όσο το δυνατόν περισσότερα ελληνικά αγαθά, αλλά και υπηρεσίες, δημιουργούμε ένα αποτέλεσμα τέτοιο στην οικονομία, το οποίο επηρεάζει και εμάς. Είμαστε σε μια κρίσιμη στιγμή. Το σημερινό κάλεσμα πρέπει να καταλάβουμε όλοι ότι αποτελεί πραγματικά ένα ξεκίνημα για όλους μας και μια επιτακτική ανάγκη για μια συνεχή προσπάθεια όλων των φορέων στην κατεύθυνση το αγοράζω ελληνικά, τρώω, ντύνομαι, κάνω τουρισμό, οτιδήποτε παράγεται στη χώρα μας. Δεν μιλάμε πλέον στο πλαίσιο για αύξηση της παραγωγής που θα φέρει νέες επενδύσεις. Μιλάμε για την επιβίωση. Καταναλώνω ελληνικά προϊόντα, σημαίνει ότι τουλάχιστον ένας Έλληνας παραγωγός, βιοτέχνης, θα καταφέρει να καλύψει τις υποχρεώσεις του, θα καταφέρει να κρατήσει την επιχείρησή του με όλα τα θετικά αποτελέσματα για τον ίδιο και την οικονομία. Δίνουμε ελληνικά, σημαίνει ότι τουλάχιστον μια ελληνική βιοτεχνία θα γλιτώσει το λουκέτο και έστω και ένας εργαζόμενος που εργάζεται σε αυτή θα μπορεί να καλύπτει τις ανάγκες της δικές του και της οικογένειάς του. Κάνω τουρισμό ελληνικά σημαίνει ότι ακόμα και το μικρό πλέον κομμάτι του εισοδήματός μας που έχουν προς διάθεση θα έρθει πάλι πίσω στα ελληνικά χέρια, μεγαλώνοντας έτσι τον κύκλο του θετικού αποτελέσματος για την ίδια την ελληνική οικονομία. Έφτασε πλέον η ώρα για δράση και ίσως τελικά είμαστε εμείς οι ίδιοι που την ώρα που εξωθεσμικοί παράγοντες, τραπεζίτες και δανειστές προσπαθούν να δώσουν τη χαριστική βολή στη χώρα μας και κατ' επέκταση στις μικρές επιχειρήσεις, να αντισταθούμε και να δώσουμε μια ανάσα ζωής για την μη έμπρακτη υποστήριξή μας. Είμαστε όλοι εμείς που με την συνεχή αύξηση της κατανάλωσης ελληνικών προϊόντων θα ξεκολλήσουμε το μοχλό της οικονομίας και θα ανοίξουμε τον δρόμο για την μετέπειτα αύξηση της παραγωγής, αύξηση της απασχόλησης, νέες επενδύσεις. Γι' αυτό η Ομοσπονδία Βιοτεχνικών Σωματείων Θεσσαλονίκης ζητάει από όλους εσάς που παρευρίσκετε σήμερα εδώ να γίνετε μέρος και πρεσβευτές του κινήματος πολιτών και από αύριο κιόλας σύνθημά μας να γίνει «Ντύνομαι, τρώω, κάνω τουρισμό ελληνικά». Σε αυτή την κατεύθυνση η Ομοσπονδία Βιοτεχνικών Σωματείων θα κινηθεί και θα επηρεάσει και πιστεύω ότι θα αναλάβει στο αμέσως επόμενο διάστημα τέτοιες πρωτοβουλίες ώστε να μπορέσουμε πραγματικά να κάνουμε πράξη αυτό ή να προσπαθήσουμε όσο περνάει από το χέρι μας να πάρει σάρκα και οστά. Ευχαριστώ για την προσοχή και θα συντονίσει η Στέλλα την υπόλοιπη εκδήλωση. Είναι οι ομιλητές, όπως σας είπα και στην αρχή, πάρα πολύ αξιόλογοι και θα ακούσετε ιδιαίτερα ευχάριστες και αναποφιστικές εισηγήσεις. Ευχαριστώ.